Η απόφαση του δικαστηρίου είναι τελεσίδικη. Ένοχη. Όταν ακούστηκαν αυτές οι λέξεις, ο κόσμος της Ελένης γκρεμίστηκε. Κοίταξε τον άντρα της, το Μάνο. Εκείνος καθόταν λίγα μέτρα πιο πέρα, με το κεφάλι σκυμμένο, προσποιούμενο στον πληγωμένο σύζυγο. Όμως η Ελένη ήξερε την αλήθεια. Ήξερε ότι ο άνθρωπος που αγάπησε, ο άνθρωπος με τον οποίο έχτισε μια ολόκληρη περιουσία, της είχε στήσει την πιο εφιαλτική παγίδα. Την κατηγορούσε για μια κλοπή που δεν έκανε ποτέ. Όλα έδειχναν ότι θα έχανε τα πάντα. Τα παιδιά της, την εταιρεία της, την ελευθερία της. Όμως, εκείνη τη στιγμή που όλα έμοιαζαν χαμένα, η πόρτα της αίθουσας άνοιξε με πάταγο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Η Ελένη και ο Μάνος ήταν παντρεμένοι 10 χρόνια. Μαζί, ξεκινώντας από το 0, κατάφεραν να δημιουργήσουν μια πολύ επιτυχημένη διαφημιστική εταιρεία. Η Ελένη δούλευε μερανύχτα, διαχειριζόμενη τα οικονομικά και τους πελάτες, ενώ ο Μάνος είχε αναλάβει το δημιουργικό κομμάτι. Για τον έξω κόσμο, ήταν το τέλειο ζευγάρι, μέχρι το βράδυ της 10ης επετείου τους. Ο Μάνος είχε κλείσει τραπέζι σε ένα ακριβό εστιατόριο. Η Ελένη πίστευε ότι θα γιόρταζαν την αγάπη τους. Όμως, κατά τη διάρκεια του δείπνου, ο Μάνος ήταν ανέκφραστος. Τα μάτια του απέφευγαν τα δικά της. Όταν η Ελένη το ρώτησε αν όλα είναι καλά, εκείνος άφησε το ποτήρι του, την κοίταξε ψυχρά και της είπε: «Θέλω διαζύγιο. Και θέλω την εταιρεία ολόκληρη». Η Ελένη πάγωσε. Πριν προλάβει να αρθρώσει λέξη, ο Μάνος έβγαλε από τη τσάντα του έναν φάκελο και τον πέταξε στο τραπέζι. «Αυτό είναι το τέλος σου, Ελένη. Έχω αποδείξεις ότι τον τελευταίο χρόνο υπεξαίρεσες 200.000 ευρώ από τους λογαριασμούς της εταιρείας. Αν δεν μου υπογράψεις τώρα ότι μου παραχωρείς το μερίδιό σου και την επιμέλεια των παιδιών, αύριο το πρωί θα είσαι στη φυλακή». Η Ελένη ένιωσε τη γη να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Κοίταξε τα έγγραφα. Ήταν πλαστογραφημένα τραπεζικά εμβάσματα που έδειχναν ότι τεράστια ποσά μεταφέρονταν από την εταιρεία σε έναν κρυφό προσωπικό της λογαριασμό. Έναν λογαριασμό που η ίδια δεν είχε ανοίξει ποτέ. Η Ελένη αρνήθηκε να υπογράψει. Ήξερε ότι ήταν αθώα. Όμως ο Μάνος δεν αστειευόταν. Την επόμενη μέρα, της απαγόρευσε την είσοδο στην εταιρεία, άλλαξε τις κλειδαριές του σπιτιού τους και κατέθεσε μήνυση εναντίον της. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, η ζωή της έγινε κόλαση. Οι κοινοί τους φίλοι, επηρεασμένοι από τα ψέματα του Μάνου, της γύρισαν την πλάτη. Την έβλεπαν σαν μια άπλιστη γυναίκα που προσπάθησε να καταστρέψει τον άντρα της. Ακόμα και οι δικηγόροι που επισκεπτόταν, βλέποντας τα έγγραφα που είχε στα χέρια του ο Μάνος, τη συμβούλευαν να συμβιβαστεί. «Τα στοιχεία εναντίον σου είναι συντριπτικά», της έλεγαν. Όλο εκείνο το διάστημα, ο μόνος άνθρωπος που δεν την κατηγόρησε ήταν ο Νίκος. Ο Νίκος ήταν ο καλύτερος φίλος του Μάνου από τα σχολικά τους χρόνια και συνέτερος στην εταιρεία. Όταν η Ελένη το συνάντησε κρυφά σε ένα καφέ, κλαίγοντας, του είπε: «Νίκο, σε παρακαλώ, πίστεψέ με. Δεν θα έκλεβα ποτέ την εταιρεία μας». Ο Μάνος με παγίδευσε. Ο Νίκος την κοίταξε στα μάτια, έσφιξε το χέρι της και της είπε μόνο 3 λέξεις: «Κάνε υπομονή, Ελένη». Και έτσι φτάνουμε στην ημέρα της δίκης. Η αίθουσα ήταν γεμάτη. Ο δικηγόρος του Μάνου παρουσίασε τα έγγραφα με κάθε λεπτομέρεια, δείχνοντας ότι οι κωδικοί πρόσβασης που χρησιμοποιήθηκαν για τις μεταφορές των χρημάτων ανήκαν αποκλειστικά στην Ελένη. Η υπεράσπιση της κοπέλας ήταν αδύναμη. Δεν είχε αποδείξεις, παρά μόνο τα λόγια της. Ο δικαστής ήταν έτοιμος να ανακοινώσει την ποινή. Ο Μάνος είχε ήδη ένα διαβολικό χαμόγελο ζωγραφισμένο στο πρόσωπό του. Πίστευε ότι είχε νικήσει, τότε όμως, η πόρτα της αίθουσας άνοιξε. Ήταν ο Νίκος. Πλησίασε το βήμα του μάρτυρα. Ο Μάνος τον κοίταξε ξαφνιασμένος, νομίζοντας ότι ο φίλος του ήρθε για να δώσει το τελειωτικό χτύπημα στην Ελένη. Όμως, ο Νίκος κοίταξε το δικαστή και είπε με καθαρή φωνή: «Κύριε δικαστά, ζητώ την άδεια να παρουσιάσω ένα νέο, κρίσιμο στοιχείο. Ένα στοιχείο που αποδεικνύει ποιος είναι ο πραγματικός ένοχος σε αυτή την αίθουσα». Ο δικαστής του έδωσε την άδεια. Ο Νίκος έβγαλε το κινητό του τηλέφωνο και το σύνδεσε με την οθόνη του δικαστηρίου.
Στην οθόνη εμφανίστηκε ένα βίντεο. Ήταν τραβηγμένο κρυφά στο γραφείο του Μάνου, λίγες μέρες πριν την επέτειο του ζευγαριού. Στο βίντεο, ο Μάνος ακουγόταν πεντακάθαρα να μιλάει στο τηλέφωνο με έναν hacker. Ναι, χρησιμοποίησε το λάπτοπ της Ελένης όταν εκείνη θα λείπει. Θέλω οι μεταφορές στο 200.000 ευρώ να φαίνονται ότι έγιναν από τη δική της IP διεύθυνση. Θα την καταστρέψω, κατάλαβες, θα νομίζουν όλοι ότι είναι κλέφτρα, θα τις πάρω τα παιδιά και η εταιρεία θα μείνει ολόκληρη σε μένα. Δεν θα καταλάβει ποτέ τι τη χτύπησε. Στην αίθουσα επικράτησε απόλυτη σιωπή για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά, άρχισαν οι ψίθυροι. Ο Μάνος έχασε το χρώμα του. Έγινε κάτασπρο σαν φάντασμα. Προσπάθησε να σηκωθεί και να φωνάξει ότι το βίντεο είναι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης, αλλά ο Νίκος είχε φέρει μαζί του και την επίσημη έκθεση από πραγματογνώμονα ψηφιακών εγκλημάτων, που αποδείκνυε τη γνησιότητα του υλικού. Ο Νίκος δεν μπορούσε να αντέξει την αδικία. Είχε καταγράψει το φίλο του όταν κατάλαβε τι ετοίμαζε, και περίμενε την κατάλληλη στιγμή για να το ξεσκεπάσει εκεί που θα πονούσε περισσότερο. Μπροστά στα μάτια του νόμου, η απόφαση άλλαξε αμέσως. Η Ελένη αθωώθηκε πανηγυρικά. Ο Μάνος, αποκατήγορος, βρέθηκε με χειροπέδες, αντιμέτωπος με βαριές ποινές για απάτη, πλαστογραφία και συκοφαντική δυσφήμιση. Η Ελένη βγήκε από το δικαστήριο ελεύθερη, αγκαλιάζοντας τα παιδιά της. Η εταιρεία πέρασε στα χέρια της και στα χέρια του Νίκου, του ανθρώπου που θυσίασε μια χρόνια φιλία για χάρη της αλήθειας και της δικαιοσύνης. Η ιστορία της Ελένης μας θυμίζει κάτι πολύ σημαντικό. Όσο τέλεια και αν σχεδιάσει κανείς ένα ψέμα, η αλήθεια έχει το δικό της τρόπο να βγαίνει πάντα στο φως. Και οι άνθρωποι που προσπαθούν να σκάψουν το λάκκο των άλλων, συνήθως πέφτουν οι ίδιοι μέσα. Αν αυτή η ιστορία σου άρεσε και πιστεύεις και εσύ ότι η δικαιοσύνη πρέπει πάντα να λάμπει, δείξε μας την υποστήριξή σου. Εδώ στο κανάλι Video TV, ανεβάζουμε καθημερινά ιστορίες που συγκλονίζουν και διδάσκουν. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like στο βίντεο και εγγραφή, subscribe, στο κανάλι μας. Πάτα και το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνεις καμία νέα ιστορία, γιατί η επόμενη μπορεί να είναι ακόμα πιο ανατρεπτική. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.